πέρα το φας. Ποιος κλέβει τα γαριδάκια μου πάλι? Σπανακόριζο σε πίτα πάρε, κοίτα να δεις. Μαμά. Σπανακόριζο. Ναι ρε, σε πίτα. Μαμά μου δίνει. Κολοκυβά μου δεν είναι βρε. Κολοκυβά μου δεν είναι βρε. Αφού έχει ρύζι μέσα, ρε. Ναι. Δεν έχει και ρύζι κάθε μέσα. Έχει, αλλά είναι κολοκύθια, δεν είναι σπανακόριζο. Κολοκυθόπιτος... Τα μήλα τα είδες εκεί πέρα. Στα μιλατέρα που είναι. Εγώ τα πέρασα για κουρασάδο, παιδιά. Έτσι που τώρα για κουρασάδο το πέρασα. Είναι κάμερα, το τραβάει. Τώρα θα δούμε στην τηλεόραση. Τι μου είναι ο θείος ο Τάκης, να ξέρεις. Είναι ο αδερφός μου. Είναι το Τάκη. Αλλά σε δεν θα βάζω πολύ το Λευτέρη τον Τάκη. Μάθηξε το τα παιδάκια. Σένα, μαμά. Κοίτα. Τι γρήγορα όμως. Αυτό θέλω να το ρωτήσω. Ποια είναι αυτή, Άννα? Άννα, ποια είναι αυτή? Μόνο μια. Α, δίσκος. Α, καραπούλι. Η αδερφάδες που έχει έλα εδώ, ρε. Τι έκανε ο Γιώργος, τι έκανε. Ρε Παπατσαλόπουλε. Άντε, εσύ το έκανες. Ναι, Πού γύρω Γιώργο. Έλα εδώ, ρε, Άννα, έλα. Τι γίνεται έτσι αυτός? Έλα να σε μυρίσω εσένα, ρε παιδί μου, έλα. Μπεατρίκη, ποιος σου πει να βάψεις τα χείλια σου? Αχ, θα σε φάω. Για να μην δώσεις και ένα φυλάκι τώρα, πώς φυλάκι κόμενες. Όχι, δεν φυλάς τις κόμενες. Εγώ δεν είμαι κόμενα, στο να με φιλήσεις πώς φυλάς τις κόμενες. Γιώργο, Έλα εδώ, δεν είμαι κόμενα. τη γυναίκα μου, ρε, αλήθεια, έλα εδώ. Τη γυναίκα μου, ρε. Τάκη, το βράδυ ήμουνα τώρα, ο Νίκος έκανε τους και εγώ δεν περίμενα, απλώς είχα ξαφνικά. Διαλύσω, Έλα με πειράξεις. Σιγά τώρα. Τη γυναίκα μου, αλήθεια. Έλα να με πειράξεις. όχι, ποτέ, παρά το και με βουζάκι σου, βουζάκι σου. Πάμε, λου. Τη γυναίκα μου την ξαναφυλάξεις, θα σε διαλύσω. Αλήθεια. Εσύ άλλη φορά που ξαναβάψεις τα χείλια σου και εσύ θα σας σκίσω τιμωρία στο υπόγειο για 10 μέρες. Για 10 μέρες τιμωρία στο υπόγειο. Γεια σας, παρακαλώ πολύ τα χείλια σου. Τώρα που δεν έχει φως. Yeah.